Μπορεί να χάσαμε από τη Φενέρ, αλλά ο Ολυμπιακός απέδειξε ότι είναι πάρα πολύ δυνατός, γιατί με μισή ομάδα καταφέραμε και παρά λίγο να πάρουμε το παιχνίδι. Τρία πράγματα για το παιχνίδι. Ένα, ο Χολ απέδειξε ότι δίκαια είναι στην ομάδα και άνετα μπορούσε να μείνει και σαν δεύτερος, αλλά δεν πειράζει, με τον Ταϊρίκ δυναμώσαμε και αυτό θα πάμε και στο τρίτο πράγμα που θέλω να πω. Ο Μόρις πρέπει να γίνει πιο επιθετικός. Σίγουρα είναι αρχή, ακόμα δεν είναι έτοιμος, αλλά πρέπει να γίνει πιο επιθετικός στο παιχνίδι του. Και το τρίτο και σημαντικότερο, η διαιτησία κατάφερε και γύρισε στο παιχνίδι για αυτούς. Έδωσε 2 ανύπαρκτα φάουλ στον Χολ, αλλά θα πρέπει να καταλάβουν όμως ότι αυτό ήταν η τελευταία φορά που έγινε, γιατί από εδώ και πέρα δεν θα υπάρχει ένας, θα υπάρχουν 3. Καλή τύχη σε όλους.